Φίλες και φίλοι, γεια σας. Είμαι ο Νίκος Τσαμίτας και βρισκόμαστε εδώ στο Web TV Δράση, στην εκπομπή Αναλύοντας το Σήμερα. Όμως, ειδικά τώρα με αυτή την εκπομπή θα αναλύσουμε ό,τι ζήσαμε μέσα στο 2020, που είναι αλήθεια τώρα φεύγει και μας αφήνει σιγά σιγά. Πρέπει να δούμε τι έγινε, πώς εξελίχθηκαν τα γεγονότα και μάλιστα τι ακριβώς πραγματοποιήθηκε. Γι' αυτό το σκοπό έχουμε κοντά μας, είναι αλήθεια, τον Αλαμπάνιο Δημήτριο, υποψήφιο βουλευτή με την Ελλήνων Συνέλευση. Κύριε Αλαμπάνε, καλώς ήρθατε εδώ στο Web TV Δράση. Καλησπέρα κύριε Τσαμίτα, καλώς σας βρίσκω. Καλησπέρα και στους ακροατές μας. Είναι αλήθεια ότι όλοι όσοι μας παρακολουθούν τώρα θα θέλανε κάποια πράγματα να δούμε να αποτυπωθούν όσο αφορά το 2020, αυτό το χρόνο που μας πέρασε, και μάλιστα να αποτυπωθούν πράγματα σε διεθνή επίπεδο, σε εθνικό, και γιατί όχι να δούμε και λεπτομέρειες άλλες πιο ειδικές. Πείτε μας αντίστοιχα μερικά πράγματα σε διεθνή επίπεδο, τι ήταν αυτό που ουσιαστικά αποτυπώθηκε στις μέρες μας. Αναμφίβολα το 2020 ήταν μια χρονιά η οποία δεν έχει όμοιά της τα τελευταία χρόνια, τουλάχιστον όσο βιώνω εγώ στη μέχρι τώρα ζωή μου. Γίνανε γεγονότα τα οποία άλλαξαν καθολικά τον τρόπο αντιμετώπισης καταστάσεων, τον τρόπο που σκεφτόμαστε, τον τρόπο που φερόμαστε, τον τρόπο που εργαζόμαστε. Αναφέρουμε, όπως καταλάβατε, στο θέμα της πανδημίας του κορονοϊού. Μάλιστα. Είχαμε λοιπόν αυτό το συμβάν, αυτή την υγειονομική κρίση, η οποία εξαπλώθηκε σιγά σιγά στον πλανήτη. Αυτή είχε ξεκινήσει βέβαια από τα τέλη του 19. Η επίσημη δικαιολογία, η επίσημη τέλος πάντων θεωρία είναι ότι ξεκίνησε μέσω της διατροφικής αλυσίδας από ένα ή από λίγα άτομα στην Κίνα και σιγά σιγά μέσα σε 1-1,5 μήνα κατάφερε η πανδημία αυτή να εξαπλωθεί σε όλο τον πλανήτη. Από εκεί και πέρα γίνανε σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα, γίνανε γεγονότα τα οποία πραγματικά παρέσυραν στο πέρασμά τους οτιδήποτε γνωρίζαμε μέχρι εκείνη τη μέρα, εκείνες τις μέρες. Έχουν πραγματοποιηθεί αλλαγές στον τρόπο ζωής μας που αν συζητάγαμε πριν από μερικά χρόνια θα ήμασταν σίγουροι ότι για να γίνουν αυτές οι αλλαγές θα έπρεπε να περάσουν δεκαετίες για να πραγματοποιηθούν όλα αυτά. Μιλάμε για αλλαγές στον τρόπο που ζούμε, που κινούμαστε, αλλαγές στον τρόπο που ψωνίζουμε, στον τρόπο που εκπαιδευόμαστε ή που εκπαιδεύουμε, στον τρόπο που νοσηλευόμαστε, γενικώς κάποιες αλλαγές, και είναι σε παγκόσμιο φαινόμενο, είναι καθολικό αυτό το φαινόμενο, δεν αφορά μόνο την πατρίδα μας, και σαφώς αυτό το γεγονός είναι που στιγμάτισε ο κορονοϊός, δηλαδή η πανδημία αυτή, όλο το έτος το οποίο διανύουμε και που βρίσκεται προς το τέλος του. Σε ό,τι αφορά βέβαια τα διεθνή, μια και αναφερθήκατε στα διεθνή γεγονότα, σαφώς πολύ βαρύνουσα σημασία έχουν οι εκλογές που πραγματοποιήθηκαν στα τέλη του έτους, τον προηγούμενο μήνα δηλαδή, στις Ηνωμένες Πολιτείες. Οι εκλογές αυτές σίγουρα χαρακτήρισαν όλη τη χρονιά που μας πέρασε, διότι διακυβεύονται πάρα πολλά από αυτές τις εκλογές, πάντα δηλαδή ούτως ή άλλως. Οι προεδρικές εκλογές στην Αμερική έχουν τεράστια σημασία και όλος ο πλανήτης είναι καρφωμένος εκεί να δει τι ακριβώς θα συμβεί. Φέτος ειδικά αυτές οι εκλογές είχαν τεράστια βαρύνουσα σημασία, γιατί δεν είναι απλά δύο αντίπαλοι πολιτικοί οι οποίοι κοντράρονται δύο τεράστιες ιδεολογίες, δύο αντιλήψεις, τουλάχιστον έτσι φαίνεται προς τα έξω, ότι κοντράρονται δύο διαφορετικοί κόσμοι. Είχαμε λοιπόν κάποια γεγονότα στην Αμερική, να υπενθυμίσω, είχαμε κάποιες αναταραχές, κάποιες δολοφονίες από αστυνομικούς κάποιων πολιτών, οι οποίες πήραν τις ανάλογες διαστάσεις προκειμένου να γίνει εκμετάλλευσή τους και να στιγματιστούν οι εκλογές από αυτά και να χαρακτηριστούν από αυτά τα γεγονότα. Οι εκλογές πραγματοποιήθηκαν και παρόλο που κάποιος θα περίμενε ότι με το κλείσιμο της κάλπης θα είχαμε και το αποτέλεσμα, βλέπουμε ότι έχει περάσει πάνω από ένας μήνας και ακόμη δεν έχει γίνει ξεκάθαρο τι ακριβώς θα συμβεί εκεί μετά το πέρας των εκλογών και ποιος θα είναι αυτός ο οποίος θα κυβερνάει την Αμερική και σίγουρα θα παίξει τεράστιο ρόλο σε ό,τι αφορά τις εξελίξεις παγκοσμίως. Νομίζω σε ό,τι αφορά τα παγκόσμια θέματα, αυτά τα δύο ήταν
τα πιο σημαντικά. Ειδικά η περίπτωση του κορονοϊού έχει σκεπάσει οτιδήποτε άλλο έχει συμβεί. Όλος ο πλανήτης κινείται γύρω από το ρυθμό του κορονοϊού, τα προβλήματα που δημιούργησε, το πώς αυτά αποτυπώνονται από το Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, αλλά και από τις εκάστοτε, από τις κατατόπους κυβερνήσεις, οι οποίες δείχνουν μια πραγματικά συνοχή, πρωτοφανή θα έλεγα, σε ό,τι αφορά τον τρόπο αντιμετώπισης. Ελάχιστοι είναι οι πολιτικοί ηγέτες που πάνε κόντρα στην επίσημη γραμμή. Αυτό είναι χαρακτηριστικό και αυτό της πανδημίας αυτής. Υπάρχουν βέβαια και οι επιστήμονες, οι οποίοι περισσότεροι συντάσσονται και αυτοί με την επίσημη γραμμή. Υπάρχουν βέβαια και κάποιες φωνές επιστημόνων αλλά και πολιτικών, οι οποίες δεν εισακούγονται από το παγκόσμιο, από την αστυνομία, που και αυτό είναι κάτι πρωτοφανές. Έχουμε αστυνόμευση των μέσων μαζικής επικοινωνίας. Οτιδήποτε βγαίνει φιλτράρεται από την αστυνομία που έχει δημιουργηθεί για αυτό το ρόλο, επίσημα και όχι ανεπίσημα. Μέχρι και τα Twitter του Προέδρου της Αμερικής αυτή τη στιγμή τα περισσότερα είναι χαρακτηρισμένα ως fake news από την επίσημη αστυνομία του Twitter. Βλέπουμε και αυτό θα έπρεπε να σημειωθεί στις παγκόσμιες αλλαγές που σίγουρα έχουν προκύψει βάσει της πανδημίας του κορονοϊού. Αυτά νομίζω σε ό,τι αφορά τη χρονιά που μας πέρασε, σε ό,τι αφορά τα διεθνή γεγονότα. Νομίζω αυτά τα γεγονότα είναι που πραγματικά χαρακτήρισαν, κύριε Τσαμίτα, τη χρονιά που διανύσαμε. Πάρα πολύ ενδιαφέρον και όλα αυτά είναι αλήθεια γεγονότα τα οποία επηρεάζουν όλο τον πλανήτη. Πάμε τώρα όμως λίγο ειδικά, πάμε λίγο στα της χώρας μας, της Ελλάδας μας. Κύριε Λαμπάνο, πείτε μας χαρακτηριστικά, ποια είναι αυτά αντίστοιχα τα γεγονότα που ουσιαστικά σημάδεψαν ίσως αυτή τη χρονιά. Σαφώς και η Ελλάδα δεν θα μπορούσε να ξεφύγει από το χορό αυτό της πανδημίας. Τα πάντα κινούνται γύρω από την υγειονομική κρίση που δημιουργήθηκε. Όλη αυτή η κατάσταση έχει σκεπάσει οτιδήποτε άλλο συνέβαινε. Βλέπουμε ότι δεν ασχολούμαστε πια ούτε με την οικονομία ιδιαίτερα, ούτε με νομοθετήματα άλλα που περνάνε και δεν ενδιαφέρεται κανένας. Εμείς στην Ελληνοσυνέλευση που ψάχνουμε έχουμε βρει πάρα πολλά τερατουργήματα μέσα από νομοθετήματα που περνάνε και καλυμμένα από την κατάσταση αυτή και τα οποία θα ρυθμίζουν τη ζωή μας στα επόμενα χρόνια, αλλά κανείς δεν ασχολείται. Και γιατί δεν ασχολείται κανείς? Γιατί δεν ασχολούνται τα μέσα μαζικής επικοινωνίας, που όπως είναι φανερό και όπως είναι και λογικό, αν θα μπορούσαμε να το πούμε, έχουν πέσει κατά πάνω στην υγειονομική κρίση, καλύπτουν τα gεγονότα με πρωτοφανή τρόπο. Και τι εννοώ με αυτό? Βλέπουμε ότι ουσιαστικά είναι, και αυτό είναι παγκόσμιο το φαινόμενο, αλλά μια και μιλάμε για τη δική μας την ελληνική κοινωνία, είναι πολύ χαρακτηριστικό. Δηλαδή διαφέρουν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης αντίστοιχα τα δικά μας σε σχέση με την κάλυψη των γεγονότων από άλλα μέσα μαζικής ενημέρωσης σε άλλες χώρες? Όχι, αυτό λέω. Γι' αυτό και έκανα αναφορά όταν μιλούσα πριν στα διεθνή γεγονότα, ότι είναι πρωτοφανής μια συνοχή που βλέπουμε από την επίσημη, σε σχέση με την επίσημη γραμμή που έχει περάσει παγκοσμίως. Είναι πρωτοφανής αυτό που συμβαίνει. Σε ό,τι αφορά, και δεν θα μπορούσε αυτή η συνοχή να μην αφορά και τα όπλα του παγκόσμιου κατεστημένου αυτή τη στιγμή, που δεν είναι άλλο από τα κανάλια, τα ειδησιογραφικά και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, επικοινωνίας. Βλέπουμε λοιπόν ότι και στην Ελλάδα, για να επανέλθουμε στα δικά μας, υπάρχει μια κάλυψη μονομερής, θα έλεγα. Υπάρχουν φωνές που αντίκειται στην επίσημη γραμμή σε ό,τι αφορά τόσο το πρόβλημα του κορονοϊού, όσο και στη λύση που προτίθεται να δοθεί τις επόμενες μέρες με τα εμβόλια. Βλέπουμε όμως ότι οποιαδήποτε φωνή καλύπτεται, ακόμη και αν πρόκειται από επιστήμονες, με το σκεπτικό ότι κάνουν κακό, για το καλό μας δηλαδή, την καλύπτουν και τη σβήνουν. Βλέπουμε τα μέσα μαζικής επικοινωνίας να πέφτουν με τα μούτρα στην κάλυψη γεγονότων με τέτοιο τρόπο ώστε να επηρεάζουν πραγματικά συνειδήσεις, δημιουργούν τεράστιο φόβο. Βλέπουμε νεκροταφεία να μας δείχνουν στα κανάλια κάθε μέρα τάφους να σκάβονται και να ανοίγονται για να καλύψουν τις ανάγκες που έχουν προκύψει μέσω μιας πανδημίας, που δεν ξέρω βέβαια αν ανταποκρίνεται αυτό το πρόβλημα, αριθμητικά τουλάχιστον, αν είναι τόσο μεγάλο το πρόβλημα σε σχέση με αυτά που είχαν συμβεί τα προηγούμενα χρόνια με άλλες ιώσεις. Βλέπουμε όμως ότι πραγματικά υπάρχει μια μονομερής κάλυψη, κάτι το οποίο αν μη τι άλλο δημιουργεί πάρα πολλές επιφυλάξεις στους Έλληνες πολίτες. Βλέπουμε ότι έστω και ενστικτωδώς ή και με τη λογική πολλές φορές κάποιοι αντιδρούν στην επίσημη γραμμή. Βλέπω μεγάλη, και με τον κόσμο που μιλάω, μεγάλη επιφύλαξη στο ό,τι αφορά τη λύση που προτίθεται να δοθεί.
δεν μπορεί να γνωρίζει κανένας, και εγώ που σας μιλάω δεν μπορώ να γνωρίζω τι ακριβώς συμβαίνει και τι ακριβώς θα γίνει, αλλά σαφώς δεν ξέρω κατά πόσο θα μπορούσα να εμπιστευτώ ανεπιφύλακτα την επίσημη γραμμή που θα δοθεί από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας και μέσω αυτού από τα παγκόσμια καθεστώτα, θα μου επιτραπεί η έκφραση, τα οποία ρυθμίζουν τις ζωές μας και έχουν οδηγήσει τον κόσμο εδώ που τον έχουν οδηγήσει σε βάθος τόσων ετών. Βλέπουμε λοιπόν η υγειονομική κρίση ότι πραγματικά έχει επηρεάσει τον τρόπο που ζούμε. Γίνονται πρωτοφανή γεγονότα. Βλέπουμε ότι στέλνουμε μηνύματα, SMS ή γράφουμε χαρτιά, υπεύθυνες δηλώσεις για να δηλώσουμε πού θα πάμε. Εάν θα πάμε το σκύλο βόλτα ή αν θα πάμε στο σούπερ μάρκετ να ψωνίσουμε, θα πρέπει να το στείλουμε και να το δηλώσουμε σε κάποιους που επιβλέπουν όλη αυτή την κατάσταση, για το καλό μας πάντα. Βλέπουμε ότι χωρίς μάσκα δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα, δεν μπορούμε να πάμε πουθενά, πρέπει να φοράμε μάσκα. Εγώ σαν εκπαιδευτικός βλέπω πρωτοφανή πράγματα, τα παιδάκια τα μικρά να θέλουν να μας αγκαλιάσουν τους εκπαιδευτικούς και εμείς να τα σμπρώχουμε, να μην μας αγκαλιάσουν γιατί απαγορεύεται και για το καλό τους να μην μας πλησιάσουν. Κάτι το οποίο βέβαια σε εμάς μας φαίνεται λίγο ξένο, αλλά στα παιδάκια τα μικρά ειδικά αυτό αρχίζει και τους γίνεται βίωμα. Αυτό νομίζουν ότι είναι η κανονικότητα. Και νομίζουν ότι έτσι θα πορευόμαστε και δεν ξέρω αν θα συμβεί τελικά, αν θέλουν να το περάσουν αυτό, ότι από εδώ και πέρα θα είναι έτσι η ζωή. Αυτό το θεωρούν ως κανονικότητα και όχι ως μια κακή παρένθεση που προέκυψε από μια κατάσταση. Στα σχολεία έχουμε την τηλεεκπαίδευση, για να επανέλθω στα δικά μου, γεγονότα, μια κατάσταση η οποία δεν την είχαμε ποτέ τόσο καιρό, με εξαίρεση καμία άλλη χρονιά μάλλον δεν υπήρχε τέτοια εξαίρεση, γιατί είναι πανελλήνιο το φαινόμενο, δεν πρόκειται για κάποια σεμινάρια εκπαιδευτικών, πρόκειται για την πανελλήνια εκπαίδευση μαθητών και φοιτητών μέσω της τηλεεκπαίδευσης και γεγονότα πάρα πολλά σε ό,τι αφορά την καθημερινότητά μας. Επίσης θα ήθελα να εστιάσουμε να μην μας ξεφύγει αυτό το θέμα, γιατί είναι πολύ σημαντικό, στα ελληνοτουρκικά. Είχαμε τους τελευταίους μήνες από το καλοκαίρι, από το δεύτερο μισό τουλάχιστον της χρονιάς, πολύ σημαντικά γεγονότα. Είδαμε την Τουρκία να δημιουργεί κάποια προβλήματα στο Αιγαίο και να προσπαθεί να προκαλέσει προηγούμενα σε ό,τι αφορά τις υποτιθέμενες ανασκαφές για πετρέλαιο, προκειμένου να χαρακτηριστούν κάποιες ζώνες γκρίζες ή οτιδήποτε, και σαφώς η αντίδραση της ελληνικής κυβέρνησης δεν ήταν αυτή που θα έπρεπε. Είχαμε και διαμεσολάβηση των υποτίθεται συμμάχων μας τόσο στην Ευρωπαϊκή Ένωση αλλά όσο και στο ΝΑΤΟ, η οποία αντίδραση δεν έφερε τα αναμενόμενα για μας αποτελέσματα. Εκκρεμεί ακόμη αυτή η κατάσταση, αλλά ακόμη και αυτή η πολύ σημαντική κατάσταση έχει επισκιαστεί από το θέμα του κορονοϊού, γιατί ειδικά τώρα που έρχονται και τα εμβόλια και αρχίζουν και μοιράζονται παγκοσμίως, σαφώς έχει πέσει όλη η ανθρωπότητα πάνω από αυτό και δεν ασχολούμαστε με άλλα πολύ σημαντικά πράγματα, τα οποία και αυτά θα παίξουν το ρόλο τους στο προσεχές αλλά και στο μακρινότερο μέλλον, κύριε Τσαμίτα. Και μάλιστα ναι, πάνω σε αυτό το τομέα και με το ρόλο που έπαιξε και διαδραμάτισε η Τουρκία μέσα σε αυτό το χρονικό διάστημα, μέσα σε αυτό το έτος, μπορούμε να πούμε ότι έπαιξε και μεγάλο ρόλο πάνω στο μεταναστευτικό. Γιατί ουσιαστικά όλα αυτά τα άτομα ουσιαστικά έρχονται από εκεί πέρα, από Τουρκία, έτσι δεν είναι? Το μεταναστευτικό που κακώς στη χώρα μας, έχω πει σε άλλη εκπομπή ότι κακώς ονομάζεται μεταναστευτικό, το πρόβλημα είναι προσφυγικό, διότι δεν έχουμε βγει προς αναζήτηση μεταναστών, δεν υπάρχει μια διαδικασία προκειμένου να καλυφθούν κάποιες εργατικές θέσεις ώστε να έχουμε μετανάστευση. Η μετανάστευση απαιτεί και κάποιες προϋποθέσεις συγκεκριμένες, οι οποίες δεν υφίστανται αυτή τη στιγμή. Το πρόβλημα λοιπόν θα μπορούσε να χαρακτηριστεί εν μέρη προσφυγικό, με το σκεπτικό ότι είναι κάποιοι που πραγματικά έχουν πρόβλημα και έρχονται ως πρόσφυγες, ακόμη και αν έρχονται από πολύ μακρινά μέρη, ας το δεχτούμε. Το θέμα είναι ότι έχουν έρθει πάρα πολλά εκατομμύρια επίλιδων στην Ελλάδα και θα έπρεπε να έχει γίνει μια ταυτοποίηση, ώστε πραγματικά αυτοί που έχουν πραγματική ανάγκη ως πρόσφυγες, που είναι πάρα πολύ λίγοι σε σχέση με το σύνολο, να μπορέσουν να έχουν την αντιμετώπιση που πρέπει. Όμως δυστυχώς έχουν γίνει όλα ένα κουβάρι και μαζί με τα ξερά καίγονται και τα χλωρά. Άρα λοιπόν, την παρένθεση να κλείσω, το πρόβλημα λοιπόν θα έπρεπε να χαρακτηριστεί εν μέρη προσφυγικό και όχι μεταναστευτικό. Όντως, αυτό το πρόβλημα αποκτά και πολύ μεγάλες διαστάσεις σε σχέση με τον κορονοϊό. Σαφώς οι υποδομές στην οποία διαβιώνουν αυτοί οι άνθρωποι δεν είναι οι κατάλληλες προκειμένου να ανταπεξέλθουν από υγειονομικής άποψης
στις ανάγκες που έχουν προκύψει από τον κορονοϊό, με ό,τι αυτό συνεπάγεται για την ελληνική κοινωνία, και σαφώς έχει δυσχεράνει πάρα πολύ τη ζωή μας και το έργο μας, αλλά και τη ζωή των ίδιων αυτών των ανθρώπων. Αλλά και αυτό το θέμα τείνει να έχει επισκιαστεί σε σχέση με τη γενικότερη, για το καλό μας πάντα, σε σχέση με τη γενικότερη αντιμετώπιση του θέματος του κορονοϊού. Κύριε Τσάμητα. Μάλιστα, ενδιαφέροντα πράγματα και μάλιστα εξελίξεις που τρέχουν σε διάφορους τομείς και είναι νευραλγικοί συγκεκριμένοι τομείς για την ίδια μας τη χώρα, για την Ελλάδα μας. Όμως, έχουμε παρατηρήσει, είναι αλήθεια, και κάποια άλλα πράγματα τα οποία συμβαίνουν και μάλιστα ίσως δεν έχουμε δώσει ιδιαίτερη σημασία. Γιατί ίσως να παραμένουν σε ίδια επίπεδα, ίσως και πιο χαμηλά από άλλες χρονιές, επίπεδα όσο αφορά τον κοινωνικό τομέα, επίπεδα όσο αφορά τον οικονομικό τομέα. Γίνονται κάποιες προσπάθειες από ό,τι αντιλαμβανόμαστε και λαμβάνονται κάποιες αποφάσεις και μέσα στην Βουλή των Ελλήνων, αλλά τα πράγματα παραμένουν στάσιμα. Μπορούμε να πούμε, κάπως να το χαρακτηρίσουμε, έτσι δεν είναι? Εάν μέσα σε αυτή την κρίση παρέμεναν τα πράγματα στάσιμα, θα ήταν ευχής έργων που λέμε. Δηλαδή. Δυστυχώς δεν είναι έτσι η κατάσταση. Οι ίδιοι έχουν ομολογήσει και από το πρώτο διάγγελμα του Πρωθυπουργού, το πρώτο πράγμα που είχε τονίσει είναι ότι με την ολοκλήρωση της υγειονομικής κρίσης θα προκύψει μια παγκόσμια οικονομική κρίση. Μας έχουν προειδεάσει για το πρόβλημα που δημιουργείται βάσει αυτής της κατάστασης. Να θυμίσω ότι είχαμε 2 γενικευμένα και διανύουμε ακόμη γενικεμένα lockdowns, όπως ήθιστε να λέγεται, ο εγκλισμός, γιατί υπάρχει και ελληνική λέξη για το lockdown. Είχαμε λοιπόν 2 εγκλισμούς ολικούς, 2 περιόδους με εγκλισμούς των ανθρώπων στα σπίτια μας. Όπως καταλαβαίνουμε αυτό, σε μια οικονομία που ήδη ήταν πάρα πολύ βαριά πληγωμένη και προσπαθούσε να ορθοποδήσει, καταλαβαίνουμε ότι είναι η χαριστική βολή. Δεν γνωρίζουμε τι ακριβώς θα επακολουθήσει. Βλέπουμε ότι περνάνε πάρα πολλά νομοθετήματα στο παρασκήνιο, τα οποία αφορούν και την οικονομία και άλλους τομείς και έχουν περάσει και σε ό,τι αφορά το εργατικό δίκαιο κάποια θέματα. Συζητιέται να γίνει το 7ήμερο υποχρεωτικό ή μάλλον όχι υποχρεωτικό, να είναι προαιρετικό, ενώ θα έπρεπε να απαγορεύεται 12ωρο εργασίας. Πάρα πολλά θέματα και καλυμμένα περνάνε βάση του προβλήματος του κορονοϊού, ότι δηλαδή είναι απαραίτητα προκειμένου να ορθοποδήσουμε, και φαντάζομαι ότι όταν ολοκληρωθεί η κρίση θα έρθει στο προσκήνιο και θα τα βρούμε μπροστά μας, ενώ τώρα κανείς, στην κυριολεξία κανείς, δεν ασχολείται με αυτά, ούτε η συμπολίτευση, ούτε πολύ περισσότερο η αντιπολίτευση, όπως θα έπρεπε, κύριε Τσάμητα. Άρα ουσιαστικά μέχρι τώρα κανείς δεν ασχολείται, αλλά καταγράφονται όλα, παραμένουν καταγεγραμμένα και από ό,τι καταλαβαίνουμε θα τα βρούμε όλα μπροστά μας μελλοντικά. Πάμε να δούμε αντίστοιχα κάποια άλλα θέματα όσο αφορά το χώρο στο οποίο βρίσκεστε, στο χώρο της Ελλήνων Συνέλευσης. Αντίστοιχα, τι είναι αυτό το γεγονός που σημάδεψε αρκετά την χρονιά αυτή που μας πέρασε? Η χρονιά ξεκίνησε με τον απόϊχο της δίκης του Αρτέμι Σόρα που είχε γίνει το Δεκέμβριο τον περσινό. Είχαμε μια δίκη η οποία είχε ως αποτέλεσμα τον επίσημο εγκλισμό του Αρτέμι Σόρα, γιατί μέχρι τότε ήταν προσωρινά κρατούμενος, να θυμίσω. Καταδικάστηκε για απόπειρα απάτης κατά του δημοσίου, όταν για πολύ πιο σοβαρές κατηγορίες είχε κριθεί αθώος. Πολύ περισσότερο όταν μία από τις κατηγορίες αυτές ήταν η διασπορά ψευδών ειδήσεων, και εδώ τίθεται το ερώτημα πώς γίνεται ένας άνθρωπος ο οποίος κατηγορείται ότι λέει ψέματα και βάσει αυτών των ψεμάτων προσπαθεί να κάνει κάποια απάτη, να χαρακτηριστεί αθώος για αυτά τα ψέματα, άρα λέει αλήθεια, και μετά να κατηγορηθεί για απόπειρα απάτης κατά του δημοσίου, ή μια απάτη που σίγουρα θα στηριζόταν στα ψέματα που υποτίθεται ότι είχε πει. Τέλος πάντων, δεν θα ήθελα να ασχοληθούμε περισσότερο με αυτή τη δίκη, άλλωστε η δίκη έγινε το 2019. Έτσι λοιπόν ξεκίνησε το 2020 και ολοκληρώθηκε με τον καλύτερο τρόπο σε ό,τι αφορά την Ελλήνων Συνέλευση και τον πρόεδρό μας. Πρόσφατα, πριν από μερικές μόλις εβδομάδες, συμπληρώνοντας το νόμιμο χρονικό διάστημα που προβλέπει η νομοθεσία, απελευθερώθηκε, είναι πλέον κοντά μας. Έχει κάνει μάλιστα και την πρώτη δυναμική εμφάνισή του τηλεοπτική, προκειμένου να μας εξηγήσει τι έχει συμβεί, όσο θα μπορούσε μέσα από μια τηλεοπτική εκπομπή να εξηγήσει τι έχει συμβεί όλα αυτά τα χρόνια.
Ήδη η Ελληνοσυνέλευση έχει πάρει φωτιά με τον καλό τρόπο, με τον καλό νοούμενος τρόπο. Έχουμε πάρα πολλούς υποψήφιους ευρωβουλευτές που έχουμε ενεργοποιηθεί, δεν σταματήσαμε ποτέ ουσιαστικά, με πάρα πολλές εκπομπές. Το διαδίκτυο έχει κατακλειστεί από κείμενα του Αρτέμις Ώρα, τα οποία, και θα ήθελα εδώ να αναφερθώ ότι στη διάρκεια που ο Αρτέμις Ώρας ήταν φυλακισμένος, μας έχει αποδώσει πολλές δεκάδες χιλιάδες χειρόγραφα κείμενα, τα οποία ουσιαστικά αφορούν την ιστορία μας την ίδια, την ιστορία της Ελλάδος και την ιστορία της ανθρωπότητας, θα έλεγα καλύτερα. Τα κείμενα αυτά ήδη έχουν αρχίσει μέσα από τις εκπομπές και από τα blog, τα οποία κατά χιλιάδες έχουμε δημιουργήσει, έχουν αρχίσει και γίνεται μια μεγάλη διασπορά και βλέπουμε πραγματικά μια ανταπόκριση στον κόσμο, ο οποίος αντιλαμβάνεται μέσα από όλη αυτή την κατάσταση που βιώνει ότι δεν υπάρχει κάτι άλλο παρά μόνο η ενεργοποίηση η ίδια η δική του και η συστράτευσή του με τα αδέρφια του, προκειμένου να πετύχουμε την πολυπόθητη αλλαγή. Ο κόσμος έχει καταλάβει ότι δεν υπάρχουν σωτήρες, δεν υπάρχει μέλλον στα κόμματα. Τα κόμματα είναι για να κομματιάζουν μια κοινωνία. Ο μόνος τρόπος για να αντιμετωπιστεί η κατάσταση είναι η ενεργοποίηση του ίδιου του Έλληνα πολίτη, κάτι το οποίο μπορεί να γίνει μόνο μέσα στην Ελληνοσυνέλευση, και η απελευθέρωση του Αρτέμις Ώρα είναι αυτή η οποία μας δίνει μια τεράστια όθηση να συνεχίσουμε προς αυτή την κατεύθυνση. Κύριε Τσαμίτα. Μάλιστα, καταλαβαίνουμε, ωραία, είναι κατανοητό ότι ζητάμε από τον ίδιο τον Έλληνα πολίτη να αντίστοιχα να συστρατευτεί και να έρθει και να συμπορευτεί με την Ελληνοσυνέλευση για να πραγματοποιήσει κάποια πράγματα. Όμως, να δούμε τα πράγματα λιγάκι από μια άλλη γωνία. Ας πούμε ότι η Ελληνοσυνέλευση έχει πάρει ήδη τα ενία και έχει ήδη είναι σε θέση να μπορεί να παίρνει η ίδια τις αποφάσεις. Τι θα γινόταν με βάση αυτά που είπαμε για το χρόνο που μας πέρασε, τι θα είχαμε διαφορετικό με βάση αυτά τα πράγματα, τι θα ζούσαμε? Εάν έρθει η Ελληνοσυνέλευση στα πράγματα, ουσιαστικά θα έρθει ο Έλληνας πολίτης. Οι αποφάσεις θα είναι συλλογικές, δεν θα είναι αποφάσεις που θα πάρθουν από 3, 4, 5, 10 στελέχη ή από τον πρόεδρο και θα υλοποιηθούν. Μάλιστα. Θα γίνει άμεση εκμετάλλευση του πλούτου, ο οποίος είναι κατατεθειμένος και δικαιωματικά ανήκει σε όλους τους Έλληνες πολίτες. Μην ξεχνάμε ότι όλο αυτό που βιώνουμε, το βιώνουμε σε σχέση με μια υποτιθέμενη χρεοκοπία της πατρίδας μας και μια φτωχοποίηση που μας έχουν δημιουργήσει. Κάτι τέτοιο πραγματικά δεν υφίσταται, είναι εικονικό, το έχουμε αποδείξει πολλάκις. Έτσι λοιπόν ουσιαστικά θα υλοποιηθούν οι προγραμματικές μας δηλώσεις που είναι κατατεθειμένες ήδη στον Άριο Πάγο. Προγραμματικές δηλώσεις οι οποίες στηρίζονται στον πλούτο αυτό που περιέγραψα πριν, αλλά και ο πλούτος αναφέρεται μέσα σε αυτές τις προγραμματικές δηλώσεις, οι οποίες, επαναλαμβάνω, είναι κατατεθειμένες στη δικαιοσύνη και δεν μπορεί κανείς να το θεωρήσει ως αερολογία ή δεν ξέρω εγώ τι. Έτσι λοιπόν, όταν θα υλοποιηθεί αυτό που περιγράψατε πριν, θα έχουμε τις αποφάσεις για πρώτη φορά να παίρνονται μέσα από μια καθαρά δημοκρατική διαδικασία. Θα έχουμε πραγματικά δημόσια διοίκηση στην πατρίδα μας και όχι κομματική διοίκηση όπως γίνεται σήμερα, με ό,τι συνεπάγεται αυτό, και σίγουρα οι αποφάσεις θα είναι προς όφελος των ίδιων των πολιτών και θα έχουμε τη δημιουργία ενός καινούριου ξεκινήματος, για μια νέα πατρίδα, έτσι όπως αξίζει σε όλους τους Έλληνες πολίτες, κύριε Τσαμίτα. Μάλιστα, οπότε κύριε Αλαμπάνα μας λέτε εν ολίγης ότι καταρχάς δεν θα υπάρχει αυτό το οικονομικό χρέος που ουσιαστικά λένε ότι έχει η ίδια μας η χώρα. Άρα θα γίνει χρήση αυτών των χρημάτων που έχουν ήδη κατατεθεί. Άρα μιλάτε για διαχείριση πλούτου. Ακριβώς. Αυτό περιέγραψα και πριν, ότι οι Έλληνες πολίτες θα διαχειριστούν τον πλούτο προκειμένου να υλοποιήσουν τις προγραμματικές δηλώσεις. Υπάρχει μελέτη για πάρα πολλά έργα, για χιλιάδες έργα σε όλους τους δήμους της πατρίδας μας. Όλα αυτά θα πάρουν μπρος. Αλλά το μόνο που απαιτεί αυτή η διαδικασία είναι τη συστράτευση όλων των Ελλήνων σαν μία αγροθιά. Είναι ουσιαστικά τη λειτουργία της δημοκρατίας για πρώτη φορά, γιατί η δημοκρατία δεν εννοείται μόνο στα πλαίσια μίας ομάδας, δεν εννοείται δημοκρατία όταν έχουμε την ύπαρξη κομμάτων, δηλαδή τη συστράτευση ανθρώπων πίσω από συγκεκριμένες γραμμές, οι οποίες το μόνο που κάνουν είναι να διαχωρίζουν τους Έλληνες πολίτες, αποδυναμώνοντάς τους στην πραγματικότητα, έτσι ώστε να μην μπορούν να κάνουν πράξη
αυτά που θα μπορούν όταν ενωθούν μέσα από την Ελληνοσυνέλευση. Μάλιστα, οπότε μιλάμε για μια διαχείριση πλούτου και μάλιστα τα ποσά είναι αρκετά μεγάλα σε σχέση με αυτά που τώρα που αντιλαμβανόμαστε ότι διαχειρίζεται αντίστοιχα η κυβέρνηση και η Βουλή των Ελλήνων σε όλα αυτά τα επίσημα αντίστοιχα έγγραφα που... Μα να πιαστώ από αυτά που λέτε, ναι. Και επί τη ευκαιρία να πω ότι σε ένα πολύ επίσημο έγγραφο, στον προϋπολογισμό τον κρατικό της πατρίδας μας, ο οποίος περνάει μέσα από τη Βουλή, είναι φύλλο της εφημερίδας της κυβέρνησης, βλέπουμε πραγματικά νούμερα τα οποία θα μπορούσαν, αν εκμεταλλευτούν αν τα εκμεταλλευτούμε αυτά τα ποσά, θα μπορούσαν πραγματικά να έχουμε ένα διαφορετικό μέλλον, να σταματήσουμε τουλάχιστον το χρέος αυτό που μας πνίγει, προκειμένου να πάμε να προχωρήσουμε παραπάνω και όχι να πηγαίνουμε συνέχεια όλο και πιο κάτω. Ακόμη και από τα επίσημα έγγραφα προκύπτουν αυτά που λέμε, παρόλα αυτά όλοι κάνουν πως σκοφεύουν. Μάλιστα, άρα μιλάμε για διαχείριση πλούτου, μιλάμε, αγαπητοί φίλοι και φίλοι, για την επόμενη μέρα και πράγματα τα οποία μπορούν να αλλάξουν, τα οποία μπορούν να γίνουν πολύ καλύτερα. Και γιατί όχι να λύσουμε μια και καλή το οικονομικό κομμάτι και να δούμε παραπέρα, να δούμε παρακάτω την αντίστοιχα, αντίστοιχα πρέπει να δημιουργήσουμε όλοι μαζί. Να δούμε άλλα πράγματα αντίστοιχα. Λοιπόν, οπότε πάρα πολύ ενδιαφέρον στο σημείο αυτό θα ήθελα να ευχαριστήσουμε, είναι αλήθεια, τον κύριο Αλαμπάνο Δημήτριο που ήταν μαζί μας εδώ, υποψήφιο βουλευτή με την Ελληνοσυνέλευση, και γιατί όχι να έχουμε μια πολύ καλύτερη χρονιά, πολύ πιο αποδοτική και δημιουργική. Φίλες και φίλοι, να είστε όλοι καλά.